Πανορμήτη, διαμαντής, χάλκι, ρόδο. Γραμμές εκκίνησης. Της ρόδου στις κάτω πέτρες ως συνήθως. Στον πάτο στον Πανορμήτη, η εκκίνηση και η εκκίνηση στη χάλκη όπως κλασικά ξέρετε ότι γίνονται. Κάμερο-σκάλα. Κάμερο-σκάλα, ναι, κάμερο-σκάλα. Εντάξει, οι ώρες είναι 4 και 10. Από Ρόδο. 4 η ώρα καλό είναι να είστε εκεί, 4 και 5 πεντάλεπτο, 4 και 10 αναχώρηση. 4 και 10 έχει πεντάλεπτο. 4 και 4. Πιο πολύ κολλάει, ναι. Πεντάλεπτα. 4 και 10 είναι 10 λεπτό, ναι. Λοιπόν, 4 και 10 πεντάλεπτο, 4 και 4 εκκίνηση. Ο τερματισμός τώρα αύριο, στο Σισκλή, όπως είχε πει την τελευταία φορά, αν μπείτε στις οδικές μπλου μέσα, θα δείτε ένα σχεδιάγραμμα. Είναι στο άκρο του Σισκλιού, όπως είχε πει και πέρυσι, το σκάφος επιτροπής απάνω στο Σισκλή, με μπλε σημαία, η σημαδούρα ανοιχτά με strobe για τους νυχτερινούς. Ουσιαστικά είναι η ευθεία, το άκρο του Σισκλιού με φανερωμένη, έτσι, αυτό το πράγμα. Κωστάκη, έλα το δεις, γιατί δεν στην αριστερά, κάθετα όπως ερχόταν. Αριστερά Σισκλί, δεξιά η φανερωμένη. Κάθετα όπως ερχόταν. Όπως έχει ξαναστηθεί και την προηγούμενη φορά δηλαδή. Εντάξει. Κάπως επιτροπής απάνω στο Σισκλί, σημαδούρα ανοιχτά. Προς τη Σύμη. Προς τη Σύμη, στο κανάλι μέσα. Θα έχει φως σημαδούρα. Είπαμε, θα έχει. Από το πάνω κλασικά όπως φεύγουμε, τερματισμός τώρα στη σκάλα. Επειδή κάτω χαμηλά βάζει άπτωση και στα στότερα. Είχε μια προσπάθεια και έχει πάει λίγο πιο βόρεια. Δηλαδή προς το κανάλι ο τερματισμός της ψάξης. Όχι προς τα νότια. Μέσα και τις οδηγίες, υπάρχει το σχεδιάγραμμα μέσα. Δηλαδή τον έχουμε φέρει νότια όπως βάζουμε συνήθως. Τον πήραμε με λίγο πιο βόρεια για να έχει καιρό στο κανάλι. Σε πάνω σου μπούξες ελεύθερος ή... Εντάξει. Να το ρε παιδί, μαντί εδώ κάτω που τον εστέρω. Το πρώτο κάμπο που συναντάμε από Σέμιο πάνω. Εδώ κάτω που τον εστέρω. Πιο απάνω προς την Τήλο ρε παιδιά, προς την Τήλο. Στο κανάλι προς την Τήλο. Καλά καλά, μην πέφτετε μέσα σε Νοτιοδυτικό. αν δεν έχει αέρα το κανάλι δεν έχει και εκεί. Νοτιοδυτικό το δίνει παιδιά. Εντάξει. Είναι στο σχεδιάγραμμα φαίνεται. Είναι λίγο πιο πάνω από εκεί. Λίγο πιο πάνω από εκεί που βάζαμε. Αν έχει εξαράκι νοτιοδυτικό να δω πώς θα στηθούμε εμείς εκεί. Θέλω και χάλκι. Να δω εμάς πώς θα λυπηθεί εμάς. Στα 4 στηθείτε. Εμείς θα δώσουμε αρχίδες. Φροντίστε να φύγετε νωρίς από τη χάλκη, να είσαστε στην κάμερα σκάλα στην ώρα. Τι ώρα είναι κάμερο? Μία η ώρα παιδιά, μία η ώρα. Μία η ώρα από κάμερο. Μία η ώρα, 12 παρα 5 εκεί. Γιάννη, 11:55. 12, όχι μία η ώρα, 12 η ώρα. Δεν θα προλαβεί. Θέλουν 2 ώρες τουλάχιστον. 10 η ώρα θα φύγουμε. Ξυπνήσουμε και θα πάρουμε τη πέστε το τώρα ό,τι θέλετε. Δεν υπάρχει επιτροπή αυτό, ό,τι θέλετε. 12. 12. Τι 12? 12 ή μία. Αυτό, μία, 12 ή μία. Θα πάρουμε γρήγορα παιδιά. Μία η ώρα. Ρε φίλε, εδώ 12 γράφεται. Τι, σηκωθούμε από το κρεβάτι και να τρέχουμε να φτάσουμε κάμερο. Θα αλλάξουμε παιδιά, να το κάνουμε μία. Μία η ώρα αναχώρηση λοιπόν, τελείωσε. Μην βγάζουμε άλλες ανακοινώσεις. Από Πανορμήτη, εάν δεν δηλώσουμε άτομα που έρχονται με το δεύτερο καράβι, η Επιτροπή θα κάνει στην ώρα της την εκκίνηση. Εμείς θα περιμένουμε παιδιά μέχρι τις 9 με 9.30 ώρα το πρωί του Σαββάτου. Κάποιον να έρθει να μας πει μπήκε στο αργό. Όποιος δεν το πει μέχρι εκείνη την ώρα, εμείς θα βγούμε έξω. Να κάνουμε κίνηση 11.30 ώρα θα μην μας βγείτε στο VHF, γυρίστε πίσω. Είναι αμαρτία, έτσι. Μην μας βγάλετε έξω και αρχίσετε τα VHF, παιδιά, περιμένω άνθρωπο. Κρίμα είναι. Αφήστε μας να πιούμε και εμείς τον καφέ μας. Από Πανορμήτη η κίνηση πού είναι? Στον Πάτο. Απ' έξω. Εντάξει, 20 λεπτά.
Άρα μία η ώρα από Κάμηρο. Και 10.30 θα φύγουμε από εκεί. 11.30. Μία ώρα από Κάμηρο, από σημείο τι. Όταν είναι κίνηση κανονικά. Καραβάκι, εντάξει. 10.30 άμα φύγουμε από τον Παναγιώτη. Εγώ λέω ότι θα τελειώσω από τώρα, που κάτσω από τώρα. Καιρό έχει, το ταξίδι μάλλον θα γίνει κανονικά. Όλο νότιος είναι. Αύριο είναι λίγο πιο βορεινός, δηλαδή δυτικός, αλλά σιγά σιγά στο Σαββατοκύριακο θα κατεβαίνει. Και γίνεται νότιο. Υπάρχει περίπτωση όμως την Κυριακή να γυρίσει.